Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Ανδρέα. Καλησπέρα, Χριστό. Σήμερα podcast επεισόδιο 2, αυτή τη φορά όχι από κοντά όμως. Τα καταφέραμε. Τα καταφέραμε και φέρνουμε το επεισόδιο 2 που έχει και derby κιόλας. Ισχύει. Να ξεκινήσουμε με το derby, να ξεκινήσουμε με την Κηφισιά Ολυμπιακός. Ας πούμε αρχικά λίγο τα αποτελέσματα αυτής της αγωνιστικής, στα γρήγορα. Ωραία, πάμε, δώσ' το. Πανετολικός Λάρισα 3-0, Κηφισιά Ολυμπιακός 1-3, κόκκινη η Λάρισα. Άρης Αστέρας 0-0, κόκκινη ο Άρης. Λεβαδιακός Πανσεραϊκός 5-2, Όφι ΑΕΚ 0-1. Ατρόμητος Βόλος 0-1 και Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ 2-1. Έτσι και αυτό. Λοιπόν, να πούμε σε αυτό το σημείο ότι όποιος έχει παρακολουθήσει το πρώτο podcast, τα προγνωστικά που έδωσα πέραν από το derby, το οποίο είπατε και δεν μπορώ να το σχολιάσουμε κιόλας εύκολα, να βλέπω διπλό. Ήρθανε, Μίλαν ήρθε, Σάντερλαντ ήρθε και ποιο ήταν το άλλο? Και η Μάντσεστερ που εσύ πίστευες με τίποτα? Όχι, το Μάντσεστερ τότε ήταν το 2-2. Το Σάντερλαντ Arsenal ήταν η έκπληξη καλή. Με τη Σάντερλαντ να είναι τέταρτη. Και να θέλει να πάρει. Όχι και τόσο έκπληξη, έχει δείξει η Σάντερλαντ ψυχάρα. Έχει περισσότερο προβλήματα με την Chelsea, τι λέμε τώρα? Κάνει περίπου το ίδιο run που έκανε και πέρσι η Nottingham Forest. Ναι, ισχύει. Απλά νομίζω ότι η Sutherland δεν θα έχει πτώση. Δεν νομίζω να βγει καν τέταρτη. Εγώ τη βάζω δεύτερη φέτος. Μακάρι να έχουμε και Leicester. Δύσκολο αυτό γιατί εγώ κρίνοντας από αυτά που βλέπω την Arsenal, η City θα το πάρει. Κάπως θα λούσει και δεν με ψήνει καθόλου να πάρει η City πρωτάθλημα. Ισχύει αυτό, απλά η Arsenal έχει τη στόφα της αποτυχίας. Πάντα έρχεται η αποτυχία στο τέλος. Οπότε νομίζω ότι η City επειδή δεν με ψήνει να πάρει η City πρωτάθλημα, δεν τους μπορώ καθόλου. Εντάξει, και εγώ θέλω Sunderland, 1000 φορές δεν το συζητώ. Ωραία, πάμε να πούμε. Εγώ θα ήθελα Arsenal, ρε φίλε, φέτος. Δηλαδή, το κυνηγάει τόσα χρόνια. Θα ήθελα να το πάρει και εκείνη μια χρονιά. Εντάξει, και εγώ τους συμπαθώ. Πάντα τους συμπαθούσα τους Gunners. Δεν είναι καμιά ομάδα μισητή ή κάτι τέτοιο. Αλλά αν δεν ταξίζει, δεν θα το πάρει. Αλλά είναι losers, ρε φίλε. Είναι losers. Είναι ο Ολυμπιακός στη EuroLeague, ρε παιδί μου. Είναι losers. Είναι. Όταν δεν έχεις πάρει πρωτάθλημα με Arsene Wenger, τώρα τα υπόλοιπα είναι δύσκολα. Αλλά είναι φέτος μια χρονιά που μπορεί να το κάνει. Η Liverpool είναι εκτός μάχης. Chelsea Manchester εκτός. Δηλαδή City Arsenal παίζει τώρα. Ναι. Ελπίζω να μην λούσει η Arsenal. Κρίνοντας από τα προηγούμενα τους χρόνια και την καριέρα που κάνουν, θα λούσει. Αυτό. Ωραία. Για πάμε να ξεκινήσουμε με Κηφισιά Ολυμπιακός. Για πες. Λοιπόν, Κηφισιά Ολυμπιακός 1-3 έληξε. Σωστά. Παλέψανε πολύ η Κηφισιά. Παίζανε πάρα πολύ δυνατά βασικά. Τσιμπήσαν αρκετές κάρτες στο ημίχρονο. Και από ό,τι έχω καταλάβει, η Κηφισιά γενικά είναι η νούμερο 1 ομάδα στο πρωτάθλημα μετά τον Όφι στις κάρτες. Όχι στις κόκκινες, ο Όφι είναι ο αρχικός τους. Ισχύει. Στις κίτρινες κάρτες έχει θέμα. Παίζουν πολύ νευρικά, παίζουν πολύ επιθετικά. Ναι, μεν δείχνουν πάθος. Παρ' όλα αυτά θα πιστεύω ότι δεν έχουν την τεχνική για να κάνουν σκληρά μαρκαρίσματα και τρώνε συνέχεια κάρτες. Οκ. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι στο SofaScore προπονητή της Κηφισιάς δείχνει έναν Νίκο Παναγιωτάρα και όχι το Λέτο, για κάποιο λόγο. Μια χαρά. Ωραία. Λοιπόν, για πες τώρα για τα αμφισβητούμενα και τη κατάσταση. Υπήρχαν αρκετές αμφισβητούμενες φάσεις στο παιχνίδι. Ένα φάουλ στο πρώτο ημίχρονο που υποτίθεται πήρε ο Τετέ κίτρινη κάρτα γι' αυτό, όπου δεν φάνηκε πολύ για φάουλ. Ο Τετέι. Ναι. Από εκεί και πέρα, για την κόκκινη κάρτα που πήρε, δεν είδα την πρώτη κίτρινη, να πω την αλήθεια. Η δεύτερη κίτρινη, όπως φάνηκε από το replay, ήρθε και έκανε ένα κλωτσίδι από πίσω,
Οπότε ήταν λίγο. Αυτή ήταν η κίτρινη κάρτα. Ήταν η δεύτερη, ήταν η κίτρινη κάρτα, ναι. Δεν είναι ότι πάει επικίνδυνα, είναι ότι πάει από πίσω και χτυπάει πόδι. Είναι κάρτα, δεν είναι αυτό. Οπότε, άμα και η πρώτη κίτρινη κάρτα που επαναλαμβάνω δεν την έχω δει, δεν πήρα χαμπάρι πότε βγήκε. Ούτε εγώ η αλήθεια είναι. Είναι λογικό να έχει πάρει αποβολή. Από ό,τι είδα κιόλας ο παίκτης δεν διαμαρτυρήθηκε καθόλου. Ναι. Για την αποβολή, χωρίς να έχω δει και εγώ την πρώτη κάρτα, συμφωνώ. Δηλαδή, η δεύτερη κίτρινη ήταν, έπρεπε να βγει, βγήκε σωστά. Τώρα από εκεί και πέρα ο Ολυμπιακός έδειξε ακόμη μια φορά ότι απέναντι σε κλειστές άμυνες δεν μπορεί να σκοράρει. Ο λόγος που κέρδισε ήταν 2 πέναλτι. Ωραία. Να μιλήσουμε για την αμφισβητούμενη φάση του γκολ. Πάμε στα πέναλτι. Του Μουζακίτη πρώτα, την αμφισβητούμενη, πάμε στο πέναλτι. Ναι, ο Ολυμπιακός θεωρεί ότι το γκολ που ακυρώθηκε το Μουζακίτη, όπου ήταν γκολάρα by the way. Όχι ο Ολυμπιακός, η φίλαθλη. Ο Ολυμπιακός δεν έβγαλε καμία ανακοίνωση για το συγκεκριμένο γκολ. Ναι. Αυτό, γιατί η μπάλα έχει βγει ξεκάθαρα. Καλά, εντάξει, ο Ολυμπιακός θα βγάζει ανακοίνωση άμα έχανε ή έφερνε ισοπαλία στο αποτέλεσμα. Ισχύει, αλλά η μπάλα έχει βγει, δεν νομίζω ότι μπορείς να βγάλεις ανακοίνωση γι' αυτό. Ναι, φαίνεται ότι έχει βγει ολόκληρη η μπάλα από το replay. Παρ' όλα αυτά, όντως το τελείωμα του Μουζακίτη ήταν ιδανικό. Ναι, ισχύει. Κρίμα γιατί θα του έδινε boost του Μουζακίτη. Ακύρωσε κι άλλο ένα γκολ νομίζω για offside. Ακύρωσε 2 γκολ εκείνη τη μέρα στον Ολυμπιακό. Δεν μου λέει κάτι αλήθεια. Όχι. Για φάουλ του Ρέτσου στο κεφαλίδι που βάρεσε και μπήκε μέσα. Οκ. Να πούμε ότι τα στατιστικά που τη βλέπω ο Μουζακίτης είναι ο χειρότερος. Όχι, μετά το Τζίκι είναι ο χειρότερος παίκτης του αγώνα. Okay. Ο Μουζακίτης. So. Θα έλεγε κάποιος. Βλέπω πάλι το Μάρτινς καλά. Εμένα μου άρεσε. Εντάξει, δεν έχω. Ο Νασιμέντο έδειξε μπαλάρα. Ναι, και βλέπω επίσης τον Νασιμέντο MVP για τον Ολυμπιακό. Βασικά του μάτς, μάλλον. Έβαλε και μια γκολάρα. Έκανε μια. Για να σπάσεις τέτοιες άμυνες πρέπει να κάνεις ατομικές ενέργειες. Αλλιώς δεν σπάνε. Ο Νασιμέντο έκανε μια καταπληκτική ενέργεια. Νομίζω πρέπει να πέρασε 2 παίχτες. Και από μια κλειστή γωνία τραβάει ένα σουτίδι και απλά το γκολ ήταν top. Από εκεί και πέρα ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο. Στα πρώτα δευτερόλεπτα βγαίνει μια σέντρα κόρνερ, ήταν η Κηφισιά, ισοφαρίζει το παιχνίδι ο Παντελίδης. Έτσι. Και μετά έρχεται Και μετά έρχεται το πρώτο πέναλτι, που από τη στιγμή που σφύριξε φάουλ το γκολ του Ρέτσου, το πέναλτι πρέπει να το δώσει το συγκεκριμένο. Δεν γιατί θυμάμαι ήταν τη σειρά. Μια παρόμοια φάση. Το ένα από τα δύο δεν ήταν πέναλτι. Το δεύτερο πέναλτι δεν ήταν. Αυτό. Το δεύτερο πέναλτι δεν ήταν πέναλτι. Το πρώτο δεν το θυμάμαι, αλλά ένα από τα δύο ήταν, ένα άλλο δεν ήταν. Όχι απλά ρε παιδί μου, το πρώτο πέναλτι θα το έλεγε κάποιος αυστηρό πέναλτι. Είναι αυστηρό πέναλτι, δηλαδή, αλλά υπάρχει επαφή, το κερδίζει το πέναλτι. Στην Αγγλία δεν νομίζω να δινόταν αυτό σαν πέναλτι. Όχι, αλλά δεν μπορείς να μην. Από τη στιγμή που υπάρχει το VAR και θα σου δείξει επαφή με τα χέρια, υπάρχει πέναλτι. Που ακύρωσε τον γκολ του Ρέτσου για παρόμοια φάση, θεωρώ ότι και το πέναλτι πρέπει να δοθεί. Okay. Εγώ διαφωνώ με αυτά τα πέναλτι, αλλά δεν μπορείς να μην το δώσεις όταν το VAR σου δείχνει το βίντεο που υπάρχει επαφή. Δηλαδή, ασχέτω σημείο, ο επιθετικός το κερδίζει. Αυτό είναι, δεν έχει. Ναι. Τελειώνοντας... Το δεύτερο πέναλτι ήταν εφεύρεση. Αυτό. Και κάπου εκεί, μόλις τελείωσε... Το λέω ως Ολυμπιακός, παιδιά, το δεύτερο πέναλτι ήταν εφεύρεση. Δεν μπορώ να καταλάβω τι ήταν ακριβώς. Συμφωνώ, και κάπου εκεί μόλις τελειώσει αυτός ο αγώνας, τι καταλαβαίνεις? Ότι ξεκινάει άλλη μια κάλτα αγωνιστική σοβαρού πρωταθλήματος. Δηλαδή ξεκινάει από εκεί και ξέρεις ότι ακολουθούν και άλλα μάτς που θα δούμε ωραία πράγματα. Πάμε... Πού να πάμε? Το ελληνικό πρωτάθλημα, αν δεν είναι όλοι τους όπως η Τουρκία, να είναι μπλεγμένοι ποδοσφαιριστές, διαιτητές εστιμένα, είναι... Δεν ξέρω. Δεν υπάρχει περιγραφή για αυτό που βλέπουμε. Ισχύει. Και να πούμε τώρα ότι αν και σε άλλη περίπτωση δεν θα κάναμε αναφορά, νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε αναφορά στην καλύτερη επίθεση του πρωταθλήματος μέχρι στιγμής.
Λεβαδιακός. Στο Λεβαδιακό που έχει σπάσει ρεκόρ ιστορίας. Ο Ολυμπιακός βάζει, νομίζω, έχει την καλύτερη επίθεση του πρωταθλήματος αυτή τη στιγμή. Ο Λεβαδιακός έχει την καλύτερη επίθεση του πρωταθλήματος. Ναι, έχει μοιράσει 6 και 5 δύο φορές. Έχει μοιράσει αλλά 6 στο κύπελο. Έχει βάλει 4 στον ΠΑΟΚ, έχει νικήσει στη Λάρισα. Ασταμάτητος. Θα ήθελα να τον δω πρωταθλητή, αλήθεια. Εντάξει, δεν. Έστω κυπελούχο. Δεν νομίζω να κάνει. Έστω κυπελούχο. Δηλαδή, άμα ρίχνει 4 στον ΠΑΟΚ, τι θα ακολουθήσει. Ναι, ισχύει. Αλλά μην ξεχνάμε ότι ήταν κύπελο. Ο ΠΑΟΚ είχε κατέβει με δεύτερη ομάδα. Ήταν πολλά. Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, ο Λεβαδιακός πιο πολύ τον βλέπω να κυνηγάει κύπελο από ότι να βγει τετράδα. Εγώ νομίζω θα κυνηγήσει ευρωπαϊκή θέση γιατί θα του δώσει και λεφτά και αέρα. Μεταγραφών, πολλά πράγματα. Τώρα είναι διαφορετικά να έρθει μια ομάδα. Ωραία, πες ότι κυνηγάει. Ποιος λες να μείνει εκτός? Αυτή τη στιγμή νομίζω είναι νωρίς να το πούμε. Η αλήθεια είναι. Αλλά είναι ο Άρης φέτος ομάδα να μπει. Α, εσύ εννοείς να πάρει την 5η θέση. Ναι, οποιοδήποτε conference δεν με νοιάζει. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είναι Λεβαδιακός Βόλος. Ναι. Conference πιστεύω θα βγει ο Λεβαδιακός. Νομίζω Ολυμπιακός ΠΑΟΚ ΑΕΚ Παναθηναϊκός είναι η τετράδα. Και Βόλος Λεβαδιακός θα παιχτεί. Ο Άρης δεν νομίζω ότι μπορεί να είναι μέσα. Ο Λεβαδιακός έχει νομίζω ηλικιακά μια αρκετά μεγάλη ομάδα. Εντάξει, όχι, το σπάντε παίχτες όπως ο Λιάγκας ο αρχηγός. Το σπάει ο Τσόκαη που δεν είναι μεγάλος, 25-26 χρονών. Το σπάει ο Τσάπρας. Απ' την άλλη ο Βίχος, όλοι αυτοί είναι 20-22 χρονών. Μακάρι όλο αυτό που συμβαίνει στο Λεβαδιακό να κρατήσει. Θέλουμε μια αλλαγή, παιδί μου. Δηλαδή λίγο κάτι να ταράξει λίγο τα νερά. Συμφωνώ. Η δυσάρεστη έκπληξη του πρωταθλήματος φέτος που είναι ο Όφη και ο Άρης. Όντως. Ο Άρης δεν δείχνει να έχει ξεπεράσει τα προβλήματά του. Έφερε ισοπαλία και πήρε και μια κόκκινη κάρτα με ένα κακό Ατρόμητο φέτος. Με ένα κακό Αστέρα Τρίπολης φέτος. Με μια κόκκινη του Γαλανόπουλου τώρα που δεν ξέρει κανείς τι σκεφτότανε. Ανούσια κόκκινη. Αλλά γενικά νομίζω και ο Άρης φέτος δεν έχει τη δυναμική που είχε. Τώρα δεν είναι ότι έχει αλλάξει και όλο το ρόστερ. 4 παίκτες έχουν αλλάξει, αλλά κάπως νοχελικά παίζει ποδόσφαιρο. Δεν έχει. Νομίζω το πρόβλημα ανέκαθεν του Άρη ήταν ότι δεν είχε παίκτες να νιώσουν την ομάδα. Δηλαδή, ας πούμε, να κοιτάξει λίγο το ρόστερ του Άρη, δεν θα δεις ούτε έναν Έλληνα. Καλά, θα δεις το 2-2 αλλά και το Γαλανόπουλο, αλλά γενικά αυτός είναι ο Άρης. Δηλαδή, τώρα το ότι έχει 2 είναι συγκινητικό. Συνήθως έχει 1 με κανένα. Ναι, αυτό είναι. Νομίζω ότι δεν έχεις να απορρώσεις τους φιλάθλους σου, πες μου να δεθεί με κάποιον. Το Φετφατζίδη που είχανε, που ο Φετφατζίδης αγαπούσε τον Άρη, νομίζω σε μια συνέντευξη του τον τους έκρασε. Ναι. Εντάξει, ο Άρης είναι μια κατηγορία μόνος του. Νομίζω ότι φέτος δεν μπορεί να πάει πιο ψηλά. Δεν νομίζω ότι θα είναι κάτω από 8, αλλά εκεί. Δεν έχουν κάνει και προετοιμασία από ό,τι κατάλαβα καλή. Ψοφάνε όλοι στο. Αφού έχουν αλλάξει 3 προπονητές σε 3 μήνες τώρα και ο Άρης. Εντάξει, και έχει πάρει το Χιμένεθ που είναι καλή κίνηση, αλλά μέχρι στιγμής δεν πάει και ιδανικά. Δεν έχει ομάδα. Δεν έχει ομάδα, δεν κάνανε και προετοιμασία. Είναι. Αυτό. Τώρα, όσον αφορά το Όφι ΑΕΚ, πολύ σφάξιμο φωνάζουν οι φίλοι της ΑΕΚ ότι έγινε. Και δίκαιο νομίζω. Δηλαδή δεν είδα το πρώτο γκολ. Νομίζω κυρώσανε 2 γκολ. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω τις φάσεις της ΑΕΚ με τον Όφι. Απλό ο Λανουά πάντως που βγήκε και είπε ότι σωστά ακυρώθηκαν. Ναι. Ναι, και ότι του Ολυμπιακού το δεύτερο δεν ήταν πέναλτι. Αυτά που λέμε κι εμείς δηλαδή μέχρι στιγμής. Τώρα για την ΑΕΚ δυσκολεύεται πολύ. Ναι. Φέτος στο να σκοράρει και να δημιουργήσει, κυρίως να δημιουργήσει. Με ένα περίεργο σύστημα, με ένα 4-2-2-2 αλλά χωρίς εξτρέμ. Ναι, αυτό το έβλεπα το σύστημα. Τι να πω, δεν ξέρω. Πολύ περίεργο σύστημα, δεν το έχω ξαναδεί. Ισχύει, πάρα πολύ περίεργο. Είναι 4-4-2 αλλά χωρίς να είναι 4. Δηλαδή δεν είναι. Προσπαθεί να γίνει λίγο ρόμβος, αλλά δεν είναι ρόμβος. Ναι. Είναι σαν να πήγε ο Νίκολιτς και είπε θα ανακαλύψω καινούριο σύστημα που θα σπάσω τα ρεκόρ. Δηλαδή, αλλά μάλλον όχι. Το μεγαλύτερο στοίχημα ήταν ότι ο Νίκολιτς έβγαλε παρέλαση. Ναι, πάμε για Χριστούγεννα τώρα. Εγώ θεωρώ ότι δεν θα βγάλει 25 Μαρτίου. Κοίτα, αν συνεχίσει έτσι, είναι καλό σημάδι γιατί σε 2 εβδομάδες παίζει Παναθηναϊκός ΑΕΚ. Οπότε ας μείνει λίγο ακόμα έτσι η κατάσταση.
Ο Γιόβιτς... Ναι, η ΑΕΚ έχει σοβαρό θέμα. Έχει σοβαρότατο θέμα στη δημιουργία ευκαιριών. Και όταν αγχώνονται και κυνηγάνε σκορ, παίζουν full ανάρχα. Το λέγαμε και στο προηγούμενο podcast. Ναι, και έχουν και ένα Γιόβιτς ο οποίος μπορεί να σου βάλει 3 γκολ με μία φάση και να σου χάσει τα άχαστα όπως και έκανε, και έχει 5,9 στο συγκεκριμένο μάτσο. Αυτά νομίζω για το ΦΙΑΚ. Δεν είχε κάτι δραματικό. Υπήρχαν παράπονα. Παρ' όλα αυτά η ΑΕΚ κατάφερε να κάνει φάση και τα δικήσει με 1000 ζόρια 0-1. Ναι, να πούμε ότι κατάφερε όπι και δεν πήρε κόκκινη κάρτα σε αυτό το μάτς. Ισχύει. Να περάσουμε εν συντομία το μεγάλο διπλό του Βόλου από τον Ατρόμητο, γιατί κάθε βαθμός μιας ομάδας σαν το Βόλο είναι μεγάλος. Και ο Βόλος είναι έκπληξη φέτος. Ο Βόλος τώρα είναι και πρώτη ομάδα στη μένα με όλα αυτά που ακούγονται, οπότε μεγάλη συζήτηση και ο Βόλος. Παρ' όλα αυτά, ύποπτος μοιάζει. Είναι. Δεν ξέρω πώς στάφτηκε έτσι. Ύποπτα πράγματι. Αλλά πρέπει να το δουν λίγο. Τη Λάρισα στεναχωριέμαι λίγο που τη βλέπω χαμηλά, αλλά δεν θέλω να πέσει και ο Αστέρας, η αλήθεια είναι που είναι από πάνω. Είδα και λαχτάρισα. Κάπως έτσι. Και πάμε τώρα πού αλλού. Στο μεγάλο είναι ντέρμπι. Κρίμα να πέσει η Λάρισα, ρε φίλε, καλή ομάδα. Είναι κρίμα γιατί έχει και λαό, έχει και κόσμο. Δεν είναι, έχει χρόνο να μην πέσει. Το θέμα είναι ποιος θα πέσει μετά. Άμα το σχεδιάζουν, ρε φίλε, το ποιον θα ρίξουν, είναι. Ας μην το σχεδιάζουν. Δεν νομίζω να πέσει. Ο Όφι έχει πέσει και δεν το ξέρεις. Ο Κόντις νομίζω θα φέρει λίγο ενέργεια, λίγο τέτοιο στην ομάδα. Φαίνεται ήδη στο δεύτερο μάτσι ήδη φαίνεται λίγο να έχουν πάρει λίγο ψυχολογία. Τους έχει δώσει ένα boost. Ωραία, το πούμε διαφορετικά. Ατρόμητος, Αστέρας, Λάρισα, Όφι και Σέρες είναι οι ομάδες που αυτή τη στιγμή στους 10 πρώτους αγώνες είναι μακράν υποψήφιες για να πέσουν. Ναι. Θεωρώ ότι ο Ατρόμητος είναι μια χρονιά που μπορεί να το δούμε να πέφτει. Δεν νομίζω να πέσει ο Ατρόμητος. Πιο πολύ να πέσει ο Αστέρας από ότι ο Ατρόμητος. Λόγω σταθερότητας του Αστέρα, και εγώ το βλέπω δύσκολο. Απ' την άλλη, του Αστέρα λέω, του Ατρόμητου. Τώρα ο Αστέρας απ' την άλλη έχει και αυτός μια σταθερότητα στη Super League όλα αυτά τα χρόνια. Είναι στην Τρίπολη μεγάλο fan base. Είναι δύσκολο. Δηλαδή νομίζω ότι Σέρες, Όφι και ΑΕΛ πιθανόν να μείνουν τελικά στις 3 τελευταίες θέσεις. Όφι δεν έχει και γήπεδο, ταλαιπωρείται. Ο Όφι πιστεύω θα μείνει. Οριακά, αλλά θα μείνει. Θα βοηθήσει ο Κόντις πολύ, πιστεύω, στην ψυχολογία της ομάδας. Θα βοηθήσει, αλλά και το roster δεν είναι και τόσο. Από εκεί και πέρα, εγώ αυτός που βλέπω να πέφτουν είναι οι Σέρες που έπρεπε να πέσουν, πέσει και δεν πέσανε. Ναι, φέτος δεν και η Λάρισα. Ναι. Οκ, συμφωνώ. Από εκεί και πέρα, πιστεύω ο Παναθηναϊκός θα φτάσει να διεκδικήσει το πρωτάθλημα, αλλά κάποια στιγμή θα τον προδώσουν οι δυνάμεις του. Εγώ νομίζω ότι μπορεί να γίνει ντεμαράς για να το διεκδικήσει, αλλά δύσκολο. Κάνουν μεταγραφές targeted, δυνατές το Γενάρη. Κοίτα, αν και δεν το πιστεύει κανείς, χωρίς Παπαδημητρίου και με Μπενίτεθ υπάρχουν όλες οι πιθανότητες. Ποτέ δεν ξέρεις. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι ο Παναθηναϊκός θα του στάσει. Αλλά θα μείνει εκεί, θα κάνει ένα τρίτος. αξιοπρεπές run, αλλά δεν θα τα καταφέρει. Δηλαδή κάπου θα κουραστούν οι παίχτες και θα παραδώσουν την ΕΠΜΑ. Κοίτα, μετά το χθεσινό μάτς, νομίζω ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός θα είναι η θέση. Ο ΠΑΟΚ δεν νομίζω ότι. Άμα δεν μπορεί να κερδίσει εμάς και με τέτοια άνεση που το κερδίσαμε, νομίζω ότι ο Ολυμπιακός θα το πάρει εύκολα φέτος. Ο Ολυμπιακός το καλό που έχει είναι ότι κατά πάσα πιθανότητα θα αποκλειστεί γρήγορα από το Champions League, οπότε θα αφοσιωθεί πλήρως το πρωτάθλημα. Ενώ ο Παναθηναϊκός και ο ΠΑΟΚ, που όσα δείχνουν θα είναι από τους διεκδικητές του πρωταθλήματος, θα έχουν Ευρώπη ακόμα. Δηλαδή θα παίξουν και προκριματικά στους 16, στο Europa. Κοίτα, πλάκα στην πλάκα, το Παναθηναϊκός δικήσει σε 2 εβδομάδες και ο ΠΑΟΚ είναι σχεδόν με το ένα πόδι στην πρόκριση. Ναι, ειδικά άμα μία από τις δύο δεν καταφέρει να τελειώσει πάνω στην οκτάδα και παίξει 2 έξτρα αγώνες, θα είναι έξτρα κούραση στο πρόγραμμα του Παναθηναϊκού. Ναι. Και κρίνοντας από την τύχη που έχουν, θα πέφτουν και πάνω σε ντέρμπι. Σωστό. Οπότε ο Ολυμπιακός με το που αποκλειστεί θα έχει να αφοσιωθεί πλήρως στο πρωτάθλημα, οπότε δύσκολα θα ντροπάρει βαθμούς. Ωραία. Μετά είναι το τι θα επιλέξει κάθε ομάδα να αφοσιωθεί. Θα αφοσιωθούν στο Europa League, να κάνουν μια καλή πορεία στο Europa League, θα διεκδικήσουν το πρωτάθλημα. Κοίτα, δεν ξέρω. Αν ήμασταν conference, και ο ΠΑΟΚ, εμείς σαν Παναθηναϊκός, αν ήμασταν conference, θα ήταν μια καλή ευκαιρία με τον Μπενίτεθ και εφόσον έχουμε τέτοια απόσταση στο πρωτάθλημα να αφοσιωθούμε. Τώρα στο Europa League νομίζω πρέπει να κοιμηθεί ο Θεός για να μπορούμε να φτάσουμε κάπου.
Οπότε ναι, δεν το βλέπω πολύ εφικτό. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι ο Παναθηναϊκός θα αφήσει το Europa League και θα προσπαθήσει να φτάσει στο πρωτάθλημα. Να το αφήσει. Αλλιώς... Δεν θα το αφήσει ακόμα, γιατί τώρα περνάμε. Ανάλογα τις κληρώσεις. Τώρα, αν η κλήρωση μία μετά την άλλη διαδοχικά μας βοηθήσει και φτάσουμε ψηλά, σιγά μην το αφήσουμε. Αλλά θεωρώ ότι οι κληρώσεις δεν θα είναι και ιδανικές. Δηλαδή υπάρχουν αρκετά καλές ομάδες μέσα. Εντάξει, θα δείξει αυτό. Θα Η δείξει, ιστορία ναι. θα δείξει. Αυτό. Από εκεί και πέρα ο Παναθηναϊκός έχει ένα αγώνα μείον. Ισχύει και είναι με τον Όφη. Ναι. Όπου αν τον κερδίσει φτάνει στον Βόλο και το Λεβαδιακό σε βαθμολογία. Φτάνει στην 4η θέση με 18 βαθμούς και έχει άλλους 4. Όχι, δεν φτάνει, γιατί ο Λεβαδιακός έχει 26 γκολ. Ναι, φτάνει στην 4η θέση ενώ ισοβαθμία με το Βόλο και το Λεβαδιακό. Ναι. Ο Λεβαδιακός είναι συν 14 στα different. Είναι τρομερός. Ωραία. Και πάμε στο derby, για να μην μακρηγορούμε, στο Παναθηναϊκό με τον ΠΑΟΚ, που για μένα ο Παναθηναϊκός έκανε το καλύτερο πρώτο ημίχρονο μετά το Γιοβάνοβιτς. Σε αυτά τα 2 χρόνια που περάσανε, είδαμε ένα πρώτο ημίχρονο διαστημικό, ένα 4-4-2 του Μπενίτεθ ακραίο. Όλοι οι παίχτες χωρίς εξαίρεση, με κορυφαίο το Σιώπη που προσπάθησε να κλείσει τον Κωνσταντέλια ασταμάτητα. Και νομίζω τον γκολ το φάγαμε μόλις βγήκε ο Σιώπης, αν δεν κάνω λάθος κιόλας. Μπορεί, δεν θυμάμαι. Αυτό με ένα Γετβάη που επέστρεψε στη βασική. Ήταν εξαιρετική ενέργεια του Τέλια και πήρε και το χειροκρότημα τον κόσμο. Και ανταπέδωσε και ο ίδιος, φοβερή φάση. Να πούμε ότι μετά από 1 χρόνο ξαναβλέπουμε το Γετβάη να αγωνίζεται σαν δεξής μπακ, γιατί σαν δεξής μπακ ήταν και στην Leverkusen, και να βγαίνει MVP του αγώνα. Το φώναζα τόσο καιρό και επιτέλους έγινε. Επίσης είδαμε και έναν επιθετικό επιτέλους. Είδαμε τον Μπάντοβιτς να θυμίζει λίγο Ιωαννίδη με πλάτη, να είναι σε όλο το γήπεδο κατά μήκος, να τελειώνει τη φάση ένα εύκολο γκολ που μέχρι στιγμής μέχρι και ο Τζούρις το είχαν, να το κάνει με σιγουριά. Για μένα ο τραυματισμός του Φιντέρσκι έδειξε ποιος πρέπει να παίζει, τουλάχιστον μέχρι να έρθει ο Τετέι. Από εκεί και πέρα οι υπόλοιποι παίχτες ακολουθήσανε το σύστημα σωστά. Ο Τζούρισιτς ήταν αδύναμος να καλύψει την ταχύτητα, και αυτό είναι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή, ότι χρειαζόμαστε τον Πελίστρη οπωσδήποτε πίσω. Μπήκε μέσα και είδαμε ταχύτητα. Ο Λαφόν δεν πολύ χρειάστηκε, αλλά όπου χρειάστηκε ήταν εκεί. Ακόμα και τελευταία στιγμή που η μπάλα καίει, έκανε μια σωστή έξοδο και μπλόκαρε την μπάλα. Πάλμερ Μπράουν σταθερός. Νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός ήταν αδιανόητα καλό στο πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο, για ένα τέταρτο 20 λεπτό. Και ο ΠΑΟΚ δεν κατέβηκε ποτέ. Αυτό, ο ΠΑΟΚ δεν κατέβηκε ποτέ, αλλά για ένα τέταρτο 20 λεπτό ο ΠΑΟΚ είχε πολύ την κατοχή. Δηλαδή, σε σημείο κάποια στιγμή ήταν 80-20. Και είναι αυτό που ζήτησε ο Μπενίτες, να τους αφήσουν να κάνουν το παιχνίδι τους, αλλά να μην τους αφήσουν να βγουν περιοχή, και έπιασε εντελώς. Δεν ήταν. Ο Παναθηναϊκός αμύθηκε καλά. Δηλαδή εκεί πέρα που έκυγε η μπάλα, όντως αμύθηκε. Το θέμα με όλο το τέτοιο ήταν ότι τα είχαν παίξει, είχαν φτύσει. Κουραστήκανε, ναι, όταν δεν έχεις ρόστερ αυτό γίνεται. Είχανε μετά, όπως και με τον Ολυμπιακό στο ντέρμπι, μετά το 55, ενώ στο ντέρμπι με τον Ολυμπιακό, ο Παναθηναϊκός ήταν καλύτερο στο πρώτο ημίχρονο, θεωρητικά. Ναι. Όπως και με τον ΠΑΟΚ. Παρ' όλα αυτά, μετά στο δεύτερο ημίχρονο ο Ολυμπιακός τον κατάπιε τον Παναθηναϊκό. Ναι, τώρα ευτυχώς δεν έγινε αυτό με τον ΠΑΟΚ. Απλά ο ΠΑΟΚ έχει την κατοχή. Αυτό όμως που για μένα, αν μπορώ να πιστώσω ένα λάθος στον Μπενίτεθ, είναι ότι βγάζει το Σιώπη, το οποίο είναι λογικό και από θέμα κόπωσης και λόγω κίτρινης κάρτας, γιατί εντάξει έπεσε πάνω στο Κωνσταντέλια, θα μπορούσε να πάρει και μια δεύτερη. Αλλά βάζει τον Τζέριν. Θα μου πεις, είχες άλλη επιλογή? Όχι. Αλλά ο Τζέριν σε αμυντικό χαφ ήταν το μεγαλύτερο κενό που είχαμε στο γήπεδο. Δηλαδή έγερνε για ένα δεκάλεπτο μετά, έγερνε η φάση, η κατάσταση από εκεί. Ο Τσιρβέγγι απ' την άλλη, αμυντικό χαφ δεν το λες οχτάρι, θα πάρει την μπάλα να τη μοιράσει μέχρι εκεί. Οπότε υπήρχε το κενό. Ευτυχώς εκεί ήρθε ο Γετβάη να παίξει 2 ρόλους, και σαν αμυντικός και σαν back, και να καλύψει όλη την πλευρά. Μπορεί να μην είχαμε προωθήσεις μετά από ένα σημείο, αλλά ήταν εκεί πέρα σε όλες τις φάσεις. Και είναι λογικό να είναι ο MVP του αγώνα. Ο Γετβάη, να πούμε σε αυτό το σημείο, είχε τρομοκρατήσει το Κωνσταντέλια. Ο Γετβάη και ο Σιώπης, γιατί ο Σιώπης ήταν ο man to man, αλλά ο Γετβάη στο πρώτα πόσο ήταν, 20 λεπτά, είχε κάνει το Κωνσταντέλια να γυρίσει οριακά αμυντικό χαφ. Ναι, ο άνθρωπος εκεί τρομάξει. Έφαγε το Μητολίδη στο κεφάλι και λέει, τι γίνεται εδώ? Αυτό, νομίζω ότι ο Μπενίτεθ είχε δώσει εντολή στο Σιώπη να έχει πάνω του το Κωνσταντέλια σε όλο το μήκος του κέντρου, και με το που πέρναγε να πηγυρίζει ο Σιώπης σαν πέμπτο center back ουσιαστικά, και ο Γετβάη να αφήνει τη θέση του και να ακολουθεί το Κωνσταντέλια. Κάτι το οποίο έπιασε 89 λεπτά
και δεν έπιασε σε αυτό το μοναδικό λεπτό που ο Κωνσταντέλιας έκανε φοβερή ενέργεια και μείωσε το σκορ. Αυτά για το ντέρμπι. Ο Κωνσταντέλιας να παίζει έτσι και στην εθνική θα είχαμε μεγαλεία. Αλήθεια είναι και αυτό. Για τον ντέρμπι κάτι άλλο δεν έχουμε να πούμε. Είχε εντάσει στο τέλος με τον Μλαντένοβιτς κλασικά. Ο Μλαντένοβιτς είναι η κλασική φιγούρα. Να πούμε καλή διαιτησία σχετικά. Καλή διαιτησία, δεν είχε κάτι. Εντάξει, κάποια τα άφησε λίγο παραπάνω, κάποια τα έδωσε πιο εύκολα. Και από τις δύο πλευρές δεν ήταν κάτι. Δεν σφύραγε πολύ. Δηλαδή άφηνε ναι. Ήταν καλό, ήταν καλός διαιτητής. Σαν Παναθηναϊκός θα πω ότι εντυπωσιάστηκα μετά από πολύ καιρό με την μπάλα που είδα. Δηλαδή οριακά μέχρι και ο Τουμπά ήταν καλός, που δεν γίνεται να το πεις αυτό. Τώρα και τον Πάοκ και ο Κουμάκης ήταν κακός. Κατέβαζε την μπάλα και έπαιζε ποδόσφαιρο. Δεν έκανε τα μητολίδια και την έσαι στο διάολο. Αυτό είναι ακριβώς που διάβασα και συμφωνώ εντελώς. Είναι αυτό που κέρδισε το παιχνίδι ο Μπενίτεθ. Όταν ο Παναθηναϊκός ξεκίνησε στην αρχή να παίζει με σέντρες, ναι μεν καλά, αλλά με γιόμες, ο Μπενίτεθ διέκρινε την άμυνα του ΠΑΟΚ με τους ψηλούς και είδε ότι δεν μπορεί να γίνει αυτό. Ζήτησε την μπάλα χαμηλά. Όλοι οι παίχτες τον ακούσαν απευθείας και ο Παναθηναϊκός έπαιξε στρωτό ποδόσφαιρο. Δεν γίνεται να μην ακούσει τον προπονητή αυτόν. Σωστό, αυτό με τόση καριέρα από πίσω του δεν γίνεται. Άμα σου πει κόψει το πόδι σου, θα κόψει το πόδι σου. Αυτό είναι τεράστιο αβαντάζ να έχει τον Μπενίτεθ στον πάγκο και ξέρω ότι αρκετοί άνθρωποι και δημοσιογράφοι και Παναθηναϊκοί στην αρχή είχαν τις αμφιβολίες, αλλά όταν ένας άνθρωπος σου έχει ευρωπαϊκά, έχει τέτοια εμπειρία και έρχεται στον πάγκο του Παναθηναϊκού, πρώτη φορά στην ιστορία των αιώνων νομίζω ήρθε ένα τέτοιο όνομα με Champions League και Europa League στο Παναθηναϊκό, νομίζω ότι αυτό που περίμενα το βλέπω από τους παίχτες, το respect που βλέπω από τους παίχτες, το πώς βγαίνουν και μιλάνε, ο Σιώπης, ο Τζούρισιτς, ο Πάντοβιτς, ο Γετβάη, όλοι βγήκαν και είπαν ο προπονητής μας έδωσε τις οδηγίες, ο προπονητής μας έβγαλε τον αέρα. Ο Μπακασέτας, όλοι ένας αυτό έχουν πει. Μακάρι να συνεχίσει έτσι ο Παναθηναϊκός και να το αποδείξει και απευθείας την επόμενη Πέμπτη που είναι με τη Sturm Graz. Γιατί αυτή η νίκη στην Αθήνα θα μας οδηγήσει οριακά σε πρόκριση. Βατό παιχνίδι. Δηλαδή, όταν νικάς τη Μάλμε έξω, μπορείς να νικήσεις και τη Sturm Graz μέσα. Η αλήθεια είναι. Η οποία Sturm Graz πήρε το χ από τη Nottingham Forest. Ναι. Η οποία Nottingham Forest φυτό ζωή στις τελευταίες θέσεις. Τηλεοπτική Nottingham Forest. Τηλεοπτικότατη. Ωραία, νομίζω αυτά από το ελληνικό πρωτάθλημα για αυτό το Σαββατοκυριακό. Ναι, τώρα παίρνουμε σε ρυθμούς εθνικών. Σωστά, να πούμε και περαστικά στον Φώτη τον Ιωαννίδη που γλίτωσε τη ρήξη χιαστών αλλά έπαθε ρήξη πλαγίων. Το οποίο ευτυχώς δεν κρατάει να ποδοσφαιριστεί. Εκτός ένα μήνα θα είναι, εκτός 3 μάτς θα χάσει, αλλά όπως και να έχει είναι άσχημο. Και δεν θα το ξαναενοχλήσει κιόλας. Δεν είναι κάτι που αυτό, αλλά προς το παρόν είναι με πατερίτσες, χάνει 2 μάτς στη Sporting, ένα ή 2 νομίζω, στη Sporting ενώ είναι φορμαρισμένος και χάνει και τα 2 μάτς της Εθνικής. Ναι, 6 εβδομάδες θα είναι έξω. Το θετικό, μέσα στην ατυχία του ήταν κολόφαρδος γιατί είναι το διάλειμμα για τις εθνικές και η εθνική αυτή τη στιγμή δεν διεκδικεί κάτι. Ισχύει, έρχονται και τα Χριστούγεννα, η διακόπη των Χριστουγέννων, θα γυρίσει δηλαδή και θα είναι δυνατός εντελώς. Ναι. Δηλαδή σε ένα μήνα από τώρα σε ένα μήνα και 2 εβδομάδες είναι διακοπές. Αυτό θα γυρίσει ακριβώς διακοπές. Θα κάνει και την προετοιμασία των Χριστουγέννων και από Γενάρη θα μπει κανονικά στην ομάδα του. Ουσιαστικά θα κάνει διακοπές τώρα. Θα κάνει ένα μήνα διακοπές. Μια χαρά. Ωραία. Πάμε τώρα σε κάτι που καίει. Και κάτι που καίει πολύ. Καίει κάτι πάρα πολύ. Κάτι που μυρίζει πάρα πολύ. Και μιλάμε για το Liverpool Manchester City. Το μυαλό μας καίγεται. Καίγεται το μυαλό μας. Αρχικά να πούμε ότι ήταν ένα μάτς το οποίο ξέραμε ότι η Liverpool δεν μπορεί να νικήσει με βάση τη φετινή της εμφάνιση. Αλλά ξεκινάει ένα μάτς με ένα πέναλτι που δεν γίνεται να το δώσεις. Δεν γίνεται. Δηλαδή αυτό το πέναλτι νομίζω σου προμηνύει τον αγώνα. Ξέρεις ότι δεν θα κερδίσει η Liverpool ακόμα και να μπορεί. Ευτυχώς το χάνει ο Χάλαντ. Το έπιασε ο Μαρντασβίλη. Και από εκεί και πέρα το χάος. Λίγο τα σφυρίγματα έως πολύ. Λίγο οι κάρτες που δεν σταμάτησε να μοιράζει. Λίγο ότι η Liverpool δεν βλέπετε και σε άλλη μια αγωνιστική. Αλλά μην κατηγορούμε τώρα τη διαιτησία και το ότι έφαγε 3 γκολ. Οκ, ήταν ένα πέναλτι το οποίο δεν έπρεπε να δοθεί. Δεν ήταν μόνο το πέναλτι. Αλλά δεν αποτελούσε δικαιολογία το ότι έχασε το παιχνίδι. Υπήρχαν λάθη. Τώρα, η Liverpool δεν κατέβηκε ποτέ. Από τη μέση και κάτω δεν έχει ομάδα. Συμφωνούμε, αλλά ο διαιτητής βαθμολογήθηκε με 3,5. Οπότε καταλαβαίνεις ότι κάτι δεν πήγε καλά. Από εκεί και πέρα φταίει η Liverpool. Ήταν κακή διαιτησία. Έπαιζε 100% έντρα. Το θέμα είναι το ότι η Liverpool
Δεν, δηλαδή ας πούμε και 50-50 διαιτησία να ήταν, πάλι τρίμπαλο θα δρογεί. Ναι, όχι, τρίμπαλο δεν ξέρω, αλλά θα έχανε σίγουρα. Ναι, δεν ήταν δυστυχώς καλή. Οι μεγάλες φάσεις ήταν υπέρ της παρόλα αυτά. Οι τελικές στο τέρμα όχι. Οι επεμβάσεις ήταν υπέρ της. Η κατοχή 49-51 ουσιαστικά. Εντάξει, τέλος πάντων, όπως και να έχει, η City ήταν καλύτερη. Ο Guardiola έβγαλε για άλλη μια φορά αυτό το σύστημα που εκνευρίζει αλλά ταυτόχρονα βγάζει δουλειά. Ο Arne Slot προσπαθεί να επιχειρήσει κάτι δικό του, το οποίο συνεχίζει να μην πιάνει, με το Salah να είναι για άλλο ένα παιχνίδι ο χειρότερος παίκτης του αγώνα. Ας ελπίσουμε σε κάτι καλύτερο σε αυτή την ομάδα, γιατί πραγματικά φέτος... Και τώρα η ερώτηση του 1 εκατομμυρίου ευρώ. Δεν θα βγάλει Χριστούγεννα. Ποιος θα απολυθεί πιο γρήγορα, ο Νίκολιτς ή ο Σλότ? Νομίζω ότι ο Νίκολιτς μπορεί να απολυθεί πιο γρήγορα, γιατί στην Αγγλία δύσκολα απολύουν έτσι απλά. Το είδαμε ακόμα και με τον Ten Hag, που ο άνθρωπος οριακά δεν πήγε League One. Δεν ξέρω, νομίζω όμως ότι ταυτόχρονα και μιλάς για τον Ποστέκογλου εσύ τώρα. Στην Αγγλία είναι εξωφρενικά τα σύμβολα με τους προπονητές. Δεν μπορείς. Στην Ελλάδα, ας πούμε, απολύεις και πληρώσεις μια ρήτρα 200-100 χιλιάρικα. Στην Αγγλία δεν πάει αυτό. Το Ten Hag έγινε τζάμπλ τόσο από τις δύο απολύσεις που μάζεψε. Συμφωνώ. Ωστόσο για τον Arne Slot έχω μία αμφιβολία ότι δεν θα έχει πάρα πολύ χρόνο, λόγω του ότι και ο Steven Gerrard μπορεί να περιμένει να έρθει στον πάγκο, και θα είναι και μία κίνηση που θα απορρώσει τους οπαδούς του Liverpool, οπότε παίζει και λίγο με την πίεση. Και μόνο τους οπαδούς και τους παίκτες, ίσως όλα, ναι. Αυτή τη στιγμή ο Gerrard είναι ακόμα Σαουδική Αραβία, για να δω λίγο γιατί δεν θυμάμαι, η αλήθεια είναι. Steven Gerrard είναι... Ναι, είναι στην Al Ettifaq είναι ακόμα. Νομίζω. Πού το βλέπει, παιδιά? Ναι, είναι στην Al Ettifaq και είναι μέχρι το 25, που σημαίνει ότι έφυγε τώρα κιόλας. Ή είναι ακόμα εκεί? Τέλος πάντων, είναι σε μια κατάσταση η οποία εύκολα αλλάζει. Είναι, δεν είναι εκεί πέρα. Αν η Liverpool τον θέλει, νομίζω θα τον πάρει. Και από ό,τι διαβάζω και εδώ πέρα διάφορα σχόλια Βρετανών, μάλλον πάει πολύ καλά η συζήτηση. Γενικά ακούγεται πάρα πολύ από ό,τι βλέπω Gerrard στη Liverpool. Ναι. Ναι, λίγο υπερβολικά πολύ. Τύπου και πριν μία ώρα βλέπω ότι είναι πάρα πολύ κοντά και ότι μιλάει. Ναι. Μάλλον μυρίζει. Και πριν 13 ώρες λέει ότι έχει υπάρξει πολύ κοντά συζήτηση. Καταλαβαίνεις ότι σιγά σιγά... Χριστούγεννα ο Σλότ. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι αν ακολουθήσουν 1-2 παρόμοια παιχνίδια, δεν θα βγάλει Χριστούγεννα. Τι είπε 2 παρόμοια παιχνίδια, χάσανε τη... Ναι, αλλά πήρε την νίκη, ισχύει, αλλά πήρε την νίκη με τη Real. Το μόνο που μένει είναι να κυνηγήσει το Champions League. Ναι, αν η Liverpool πάρει τη Champions League, που το έχει ανάγκη γιατί είναι μία από τις μεγαλύτερες ομάδες και το χρειάζεται, νομίζω ότι δεν θα μιλάμε μετά για μια αποτυχία. Η σεζόν θα είναι απόλυτα επιτυχής. Η Liverpool στα τελευταία 5 παιχνίδια ήττα. Νομίζω έχει 4 ήττες στο πρωτάθλημα και μία στο Champions League. Εντάξει, τώρα ό,τι ακολουθεί. Βέβαια η Liverpool άρα έπεσε με τη Real την Τρίτη. Και νίκησε 1-0 με πολύ ωραία αμυντική βέβαια τοποθέτηση, αλλά σωστή αυτή τη φορά. Ενώ η City με ποια έπαιζε στο Champions League? Δεν θυμάμαι αλήθεια είναι. Επειδή και εγώ δεν θυμάμαι. Η City με ποια έπαιξε? Με την Dortmund έπαιξε. Οκ. Ναι, που έβαλε γκολ ο Haaland που κοντά στην παλιά του ομάδα και ψιλοπανηγύρισε κιόλας. Τώρα, σε επόμενες καταστάσεις, στους επόμενους αγώνες, να πούμε ότι η Forest νίκησε τη Leeds 3-1. Η Brighton ήρθε στο 0-0 με την Palace. Η Bradford, συμπαθέστατη Bradford, πάτησε 3-1 τη Newcastle. Και η Aston Villa έριξε μια 4 στην Bournemouth, έτσι απολαυστικότατη. Άρα αυτή τη στιγμή υπάρχει η Arsenal με 26 βαθμούς, υπάρχει η City με 22, η διαφορά είναι καλή. Η Chelsea με 20, με 19 η Sunderland, με 18 η Tottenham, η Villa, η Manchester United, η Liverpool και η Bournemouth. Και μετά
Wolves, Forest και West Ham κυνηγάνε να γλιτώσουν από τη ζώνη υποβασμού, με τους Λύκους να έχουν μόλις 2 βαθμούς σε 11 μάτς. Οι Wolves νομίζω πέφτουνε. Δεν γίνει να σωθεί μια ομάδα σε 11 μάτς με 2 βαθμούς. Πρέπει να γίνει τρομερό restart. Αυτά και από την Αγγλία. Πού να πάμε, Γερμανία. Συνεχίζει την τυραννία της. Με εισαγωγικά πάντα. Έδωσε πόνο. Εντάξει, ο Ντίας είναι. Έκανε μια στραπροποδιά. Έφερε ένα χ με την Union Berlin. Ισχύει. Παρ' όλα αυτά φαίνεται ότι δεν έχει αντίπαλο. Μια Λειψία ακολουθεί στους 22 βαθμούς και Dortmund στους 21. Ναι, και η Λειψία κάνει καλή χρονιά. Τώρα για την Ισπανία, στραβοπάτημα για τη Real Madrid. Από τη Ράγιο Βαγεκάνο, η Μπιλμπάο εύκολα την Οβιέδο. Η Βαλένθια πήρε χ από την Πέτης και λέω πήρε χ γιατί η Βαλένθια παραπέει για άλλη μια χρονιά. Και η Μπαρτσελόνα, αν και με κόκκινη κάρτα, αν και λίγο περίεργα εκεί πέρα πήγε να χαθεί, τελικά το 2-4 το καθάρισε το μάτσα. Τώρα από Ιταλία έχουμε τεράστια έκπληξη της Μπολόνια που διέλυσε την Νάπολη με 2-0. Και νομίζω το ντέρμπι της Ίντερ με τη Λάτσιο επίσης ένα 2-0 της Ίντερ πάρα πολύ απαλό. Πέρασε, το κέρασε και έφυγε. Μου αρέσει το τελικό πρωτάθλημα επειδή ποτέ δεν υπάρχει ξεκάθαρος νικητής. Ισχύει. Φαίνεται και είναι. Αλλά είναι και. Ακούγεται και για βρώμικο πρωτάθλημα κιόλας. Είναι. Ναι. Εντάξει, σιγά σιγά. Σίγουρα δεν είναι τηλεοπτικό πολύ, ρε φίλε. Δηλαδή δεν σε εξητάει να το παρακολουθήσεις. Ναι, σε μένα που μου το λες συμφωνώ εντελώς. Τώρα κάποιοι νομίζω θα διαφωνήσουν, αλλά εγώ συμφωνώ εντελώς. Ούτε το Ιταλικό, ούτε το Γερμανικό, ούτε το Γαλλικό, ούτε το Ισπανικό εμένα με εξητάρει να παρακολουθήσω. Και το Γαλλικό και το Γερμανικό δεν υπάρχει λόγος να το παρακολουθήσεις γιατί είναι μία ομάδα στο κάθε πρωτάθλημα. Σημεία δεν είναι, 2-3, αλλά ναι. Πέρα από το ότι υπήρχε λίγο ανταγωνισμός όταν ήταν ο Αλόνσο στην Leverkusen. Ναι. Όπου με το που έφυγε ο Αλόνσο από τη Leverkusen ξεκίνησε η κατρακύλα της Leverkusen. Κοίτα, από αυτά τα πρωταθλήματα εμένα μου αρέσει ακόμα περισσότερο το Ολλανδικό. Δηλαδή Άγιαξ, Φέινορντ, Ερχόφεν, Χέρενφέιν. Υπάρχουν ομάδες εμένα μου αρέσουν αρκετά στην Ολλανδία. Και έχει και κάτι από Αγγλία το Ολλανδικό. Είναι λίγο ο κόσμος ο παθιασμένος, είναι λίγο το ποδόσφαιρο το στρωτό. Εμένα το Ολλανδικό μου αρέσει. Παρ' όλα αυτά δεν διακρίνεται τα τελευταία χρόνια. Νομίζω είναι λόγω του Άγιαξ αυτό που έχει σβήσει και ο Άγιαξ πάρα πολύ. Δεν έχει καμία σχέση με τον Άγιαξ που γνωρίζαμε. Μα ο Άγιαξ έχει σβήσει επειδή είναι selling team. Ναι, αλλά δεν είναι στην Ολλανδία. Αυτό. Όχι μόνο στην Ολλανδία, γενικά. Αλλά ο Άγιαξ το έχει παρακάνει λίγο. Έχασε από Νουτρέχτη, ας πούμε τώρα, έτσι σβηστά. Η PSV έριξε 5. Ο Άγιαξ δεν έχει ούτε μία νίκη νομίζω στο Champions League, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, είναι πάτο ο Άγιαξ. Δηλαδή, PSV και Feyenoord αυτή τη στιγμή είναι οι δύο ομάδες που κυνηγάνε το πρωτάθλημα στην Ολλανδία. Και από πιο κάτω είναι η Alkmaar, ούτε καν ο Άγιαξ. Ο Άγιαξ είναι τέταρτος. Ναι. Ο Άγιαξ παίζει να μην βγει και Ευρώπη του χρόνου. Έτσι πως πάει. Ναι, θα μπορούσε για την Groninger και Νέκ και Twente ακόμα είναι από πίσω. Και εγώ έχει την English οι οποίοι είναι ένατοι και παρόλα αυτά δεν χάνουν με τίποτα στην Ευρώπη. Κυνηγάνε ό,τι καλύτερο μπορούν. Ας πούμε, οι English έχουν φάει το σύνδρομο Europe. Έχουν παρατήσει το πρωτάθλημα και πάνε να κάνουν πορεία στην Ευρώπη. Ναι. Αυτό. Ωραία, αυτά. Έχουμε κάτι άλλο να πούμε, έχουμε κάτι να σχολιάσουμε. Νομίζω ότι τα έχουμε σχολιάσει όλα. Γαλλία δεν χρειάζεται καν να πάμε. Είναι ξεκάθαρο το gap. Αυτό. Αυτά. Κάποιο έτσι συνταρακτικό δεν υπήρχε κάτι, κάποιος τσακωμός, κανένας Εμπαπέ, κανένας Βινίσιους, όλοι ήταν ήρεμοι αυτή την εβδομάδα. Δεν είναι τηλεοπτική. Αυτό, δεν ήταν τηλεοπτική εβδομάδα. Μόνο το ότι ο προπονητής Μπαρτσελώνα σκέφτεται τώρα, δεν ξέρω και πόσο ισχύει το άρθρο, να φύγει από την Μπαρτσελώνα μόνο και μόνο για το Γιαμάλ, ο οποίος εξελίσσεται σε κολόπεδο. Πρέπει να πω το ότι έκανα λάθος. Τι? Το πρωτάθλημα στη Γαλλία είναι πολύ close. Η Παρί φέτος δεν έχει ξεκινήσει πολύ καλά. Έχει 8 νίκες, 3 ισοπαλίες και 1 ήττα. Η Παρί δεν θυμίζει σε τίποτα την περσινή Παρί.
27 βαθμούς, 25 η Μαρσέη, 25 η Λένς, 22 η Στράσμπουργκ. Είναι τέτοιο, έχει... Εγώ Γαλλία δεν παρακολουθώ. Ίσως να γίνει έκπληξη στη Γαλλία. Μακάρι, δεν παρακολουθώ, αλλά η Μαρσέη ήταν πάντα μια ομάδα που μου άρεσε και υποστήριζα, οπότε ελπίζω να σηκώσει και από πρωτάθλημα, της αξίζει. Και λόγω Σισέ και λόγω Ντεσαγί και λόγω ότι είχε και ένα Champions League, γενικά την συμπαθώ. Μπράβο. Τώρα, πριν κλείσουμε να πούμε... Ο Γιαμάλ που έλεγες. Ναι, για πες. Δεν ξέρω άμα είναι εντολές ατζέντη να δείχνει τόσο μουνόπανο, γιατί έχουν δει πώς δεν έχει τραβήξει τα βλέμματα Βινίσιους. Ναι, αλλά γιατί να είναι... Ράμος. Γιατί να φέρεται έτσι. Ο Ράμος όμως φερόταν έτσι, αλλά δεν τσακωνόταν με την ομάδα του. Δηλαδή τώρα ο Γιαμάλ στα 18 του να κάθεται να κάνει έτσι και να... Μα το διώξει το Φλικ, ας πούμε. με σιγουριά το ότι τσακώνεται με την ομάδα του. Ναι, άμα βγαίνει ο Φλικ και λέει θέλω να φύγω γιατί δεν μπορώ με τον Γιαμάλ, ξέρω εγώ κάτι κακό πάει. Έχει βγει όντως και γίνει αυτή η δήλωση ή παπαγαλάκια τη λένε? Τώρα δεν το ξέρω κι εγώ αυτό. Τι να σου πω. Δηλαδή καταλαβαίνεις, είναι πολύ λεπτή η κατάσταση. Ναι. Άμα υπήρχαν θέματα στα αποδυτήρια, δεν νομίζω ο Φλικ να τον βάζει βασικό. Θα σου πω, ας πούμε τώρα διαβάζω... Θα τον είχε βάλει 3 παιχνίδια πάγκου και να στώσει χαρακτήρα τον μπάσκετ. Δεν είναι το... Ναι. Διαβάζω ότι ο Φλικ θέλει να φύγει λόγω του Γιαμάλ. Ναι, όχι, καταλαβαίνω. Αλλά λέει ότι ο Γερμανός coach σχολίασε απλά και λιτά τη φήμη για την αποχώρησή του και λέει ότι δεν πρόκειται να φύγω για κανένα ποδοσφαιριστή από την Μπαρτσελώνα. Δεν ακυρώνει ουσιαστικά ότι υπάρχει πρόβλημα με τον ποδοσφαιριστή, αλλά λέει ότι δεν θα φύγω για κανέναν ποδοσφαιριστή. Ναι. Και αυτό το είπε ο ίδιος. Και ο Γιαμάλ μάλιστα είπε με γιουχάρουν πλέον επειδή είμαι πολύ σημαντικός παίχτης. Το βλέπεις, ο Γιαμάλ έγινε αυτό που δεν έπρεπε να γίνει. Έχει καβαλήσει το καλάμι κανονικότατα. Ναι, πρέπει κάποιος να το σταματήσει τώρα που είναι μικρός, γιατί... Δηλαδή, άμα ο Φλικ είχε το τέτοιο, αλλά νομίζω δεν τον αφήνουν για την Μπαρτσελόνα να το κάνει. Να τον βάλει πάγκο 3 αγωνιστικές, 4, 5, πόσες, για να καταλάβει ότι πρέπει λίγο να χαμηλώσει λίγο τα κυβικά του. Νομίζω θα έχει πρόβλημα για μας στο μέλλον. Και εγώ έτσι νομίζω. Και για να μην το τραβήξουμε και παραπάνω, να πούμε και τις 3 τελευταίες φήμες που υπάρχουν και παίζουν πολύ ανά τον κόσμο σε διάφορα μουμουέ, που δεν σημαίνει απαραίτητα την πραγματικότητα. Ο Χάρι Κέιν φαίνεται ότι θα μετακομίσει από την Bayern Μονάχου στην Μπαρτσελώνα στο τέλος της χρονιάς. Η Liverpool θέλει να πάρει τον Μιντέ από την Brighton, έναν φοβερός half, αλλά το ότι ακούγεται για αντικαταστάτηση του Σαλάχ είναι τρομακτικό. Και η τρίτη είναι ότι η Chelsea βρίσκεται σε πάρα πολύ κοντά να ολοκληρώσει μια μεταγραφή ενός επιθετικού που κοστολογίζει πάνω από 100 εκατομμύρια. Έκπληξη, δεν αναφέρεται το όνομά του. Αυτές τις φήμες έχουμε μέχρι στιγμής. Και μετά από αυτές τις μικρές ομαδούλες που συζητήσαμε τώρα, ναι. Κάτι ακούστηκε ότι ο Λαφούζος έχει μεγάλες ανακοινώσεις. Ναι, και ότι ο πρόεδρος της καρδιάς μας είπε ότι σύντομα θα μιλήσουμε για το παρόν, το μέλλον, το παρελθόν και θα γίνουν ανακοινώσεις για να δούμε τι μπορεί να εννοεί αυτός ο συμπαθέστατος κατά τα άλλα άνθρωπος. Σε ενοχλεί. Θαυμάζεις. Θαυμάζω. Και όπως και για Μάλ, έτσι και ο κύριος Αλαφούζος. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Λοιπόν, με το χέρι στην καρδιά. Ναι, θα απαντήσω εύκολα νομίζω. Για πες. Θα βγεις, άμα ανακοινώσει ότι πουλάει το Παναθηναϊκό. Ναι. Θα βγεις στο κέντρο με τα υπόλοιπα βάζελια να πανηγυρίσεις. Ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα. Θα βγω να πανηγυρίσω με καπνογόνα, σαν να πήραμε Champions League είναι. Καλύτερο κιόλας. Το Champions League το πιστεύω ότι μια μέρα μπορεί και να έρθει. Ο Λαφούζος ότι θα φύγει δεν το πιστεύω ποτέ. Οπότε καλύτερο. Πλάκα η κατάσταση είναι τραγική στο Παναθηναϊκό για να γίνονται τέτοιες δηλώσεις. Είναι, η αλήθεια είναι τραγική. Τέλος πάντων, αυτοί ήμασταν. Τι λες να εντάξουμε τώρα, όχι από σήμερα, από το επόμενο, και έτσι ένα διλεπτάκι με quiz. Είτε quiz παιδιών που θα μας στέλνουν, είτε quizάκια μεταξύ μας. Να ετοιμάσεις 2 ερωτήσεις εσύ, 2 εγώ, να τις κάνω στον άλλον και όποιος νικήσει, ξέρω εγώ, έτσι, τύπου 2-3 λεπτά. Τέλεια. Αυτοί ήμασταν λοιπόν και σήμερα. Ήταν το δεύτερο επεισόδιο από το podcast Βαράτε Καλά.
Ελπίζουμε να σας άρεσε, να Όπου τα ακολουθήσουμε πάρα καταφέραμε και πολλά. το γυρίσαμε στην ώρα μας, θα πούμε. Ισχύει. Καληνύχτα, καλημέρα τώρα, ανάλογα πότε το βλέπετε ή πότε το ακούτε. Θα έρθουν πάρα πολλά και από αυτή τη σειρά και live, το οποίο θα χρειαστούμε και τη δική σας συμμετοχή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε στο κανάλι μας. Like, subscribe είναι πάρα πολύ σημαντικά και το κουδουνάκι για να... Έτσι. Και αφήστε κανένα σχόλιο από κάτω. Τέλεια. Να είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Άλλη συνέχεια. Γεια σας. Goal!